3 θέματα που πρέπει να προετοιμάσεις για το speaking του LRN για τις warm-up ερωτήσεις. Πρώτον, hobbies είναι super sauce ερώτηση, σχεδόν πάντα πέφτει ερώτηση για hobbies. Τι μπορείτε να κάνετε όμως ένα έξυπνο αυτό το twist που θα κάνουμε εμείς. Θα προετοιμάσεις 2 hobbies, ένα indoors και ένα outdoors. Ένα που γίνεται εντός σπιτιού, π.χ. watching TV, playing video games και τέτοια πράγματα, και ένα που γίνεται έξω, going out with friends, playing soccer, something like that. Και ανάλογα με τι ερώτηση μου κάνει, μπορώ να του μιλήσω είτε για το ένα μου hobby είτε για το άλλο. Μπορεί να σε ρωτήσει, ας πούμε, τι κάνεις για να χαλαρώσεις. Ποιο θέλω να πω, το εντός σπιτιού. Το λέω. Ή μετά, τι άλλο σου αρέσει να κάνεις, τώρα θα πω του εκτός σπιτιού. Έχω κάποια έτοιμα για αυτούς που δυσκολεύονται στο speaking. Και ένα άλλο θέμα που πάρα πολλές φορές σώζει μαθητές από δύσκολες καταστάσεις είναι traveling abroad. Δηλαδή, ετοιμάζεις ένα ταξίδι και πάλι πολλές ερωτήσεις μπορώ να τις κατευθύνω προς τα εκεί. Δηλαδή, τι θες να κάνεις σε 10 χρόνια. Θέλω να σταματήσω τη δουλειά μου και να ταξιδέψω στο εξωτερικό. Θέλω να πάω στο Παρίσι και αρχίζεις και λες όλα αυτά που έχεις προετοιμάσει από πριν. Άφησε μου μια καρδούλα αν σου άρεσε και follow.